Έτσι λοιπόν οι συνθήκες της απόγνωσης και της αδιεξόδου, της κοινωνικής ασφυξίας και της έλλειψης κάθε ελπίδας για το αύριο δημιουργούν την εχθρική αίσθηση απέναντι στους οργανωμένους θεσμούς και στα σύμβολα που τους αντικατοπτρίζουν. Έτσι έγινε και στο Δεκέμβρη του 2008, που μάλιστα είχαμε και μία δολοφονία από ένα όργανο του κράτους απέναντι σε έναν άνθρωπο, σε ένα παιδί που φαντάζει το παιδί της διπλανής πόρτας. Αν φύγω από τον κύκλο θα χαθώ, στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω, και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό, που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Αν φύγω πιο ψηλά θα ζαλιστώ, καλύτερα στη λάσπη εδώ μαζί τους να κυλιέμαι, και πως αν θέλω περισσότερα να δω, σε ένα καθρέφτη μοναχός μου να κοιτιέμαι, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ.
Χιλιάδες διαδηλωτών στο δρόμο, το εξουσιαστικό πλέγμα είχε δονηθεί και το βλέμμα του υπόλοιπου κόσμου στραμμένο στη χώρα. Για μια ακόμα φορά, εκ μέρους του Πρωθυπουργού της κυβέρνησης και ημών, εκφράζουμε την οδύνη για το χθεσινό περιστατικό, για το θάνατο ενός παιδιού υπό συνθήκες οι οποίες διερευνώνται. Είναι γνωστό ότι από την πρώτη στιγμή ξεκίνησε η έρευνα, παρουσία των εισαγγελέων, με πρωτοβουλία του Υπουργείου Εσωτερικών, και είναι γνωστό επίσης ότι η ανακοίνωση η οποία εξεδόθη είναι μια ανακοίνωση η οποία αφήνει ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα, διότι μόνον η έρευνα, η τελική, θα αποδείξει τι ακριβώς συνέβη. Επιστρέφουμε εδώ στην κοινότητα του Satisfactory, στην εκπομπή News Thrill με τον Βαγγέλη Γκαγγέλη. Εδώ αναζητούμε ιστορίες του Δεκέμβρη του 2008 που συντάρεξαν τον κόσμο. Και ενώ οι συγκρούσεις στους δρόμους της χώρας συνεχιζόταν, ο ειδικός φρουρός Επαμεινώντας Κορκονέας και δολοφόνος του 16χρονου Αλέξη έλεγε: Ο ειδικός φρουρός, λέει η αστυνομία, πυροβόλησε για εκφοβισμό μία φορά στο έδαφος και 2 στον αέρα. Μια σφαίρα εξωστρακίστηκε και τραυμάτισε θανάσιμα τον Αλέξη, που είχε ξεχωρίσει από την παρέα των νεαρών. Στη συμβολή των οδών Τζαβέλα και Μεσολογγίου, ομάδα 30 νεαρών μας επιτέθηκε με πέτρες και λωστούς.
Ο συνάδελφος έριξε χειροβομβίδα κρότου λάμψης. Εγώ πυροβόλησα μία φορά στο έδαφος και 2 φορές στον αέρα. Δεν αντιληφθήκαμε τον τραυματισμό κανενός. Υποχωρήσαμε περιμένοντας ενισχύσεις. Ο εισαγγελέας του έκανε μια ερώτηση αυτονόητη, την οποία θα την κάναμε όλοι. Γιατί πυροβόλησε? Η απάντηση είναι ότι σκέφτηκε τον κίνδυνο, πέρασε από το μυαλό του τον κίνδυνο ο οποίος περνούσε εκείνη τη στιγμή, και η εικόνα που ήρθε μπροστά μου ήταν εγώ τραυματισμένος πάνω σε ένα κρεβάτι και η σύζυγος με τα 3 παιδιά από πάνω. Από την άλλη, οι χιλιάδες διαδηλωτές μιλούσαν για μία ακόμη κρατική δολοφονία.